Πώς να σώσεις μία έγκυο? Παρακολούθησε το βίντεο Με τον Αναστάση και τη Θεοδώρα με σκοπό να μάθεις πώς να χορηγείς πρώτες βοήθειες σε μία έγκυο, σε καρδιακή ανακοπή, σε λιποθυμία, σε πνιγμονία από ξένο σώμα, που λόγω της ιδιαίτερης κατάστασης οι οδηγίες αλλάζουν. Δυστυχώς η καρδιακή ανακοπή δεν κάνει διακρίσεις. Μπορεί να συμβεί οπουδήποτε, οποτεδήποτε και σε οποιονδήποτε, ακόμα και σε εγκυμονούσες γυναίκες. Σε μια φυσιολογική καρδιακή ανακοπή ενήλικων θυμάτων, αρχικά θα πρέπει να καλέσουμε την υπηρεσία έκτακτης ανάγκης, να ξεκινήσουμε αμέσως καρδιοπνευμονική αναζωογόνηση και να ενεργοποιήσουμε παράλληλα το iSave Lives App του KidSave Lives με σκοπό να μας φέρουν γρήγορα τον πλησιέστερο αυτόματο εξωτερικό απεινιδωτή. Σε μια καρδιακή ανακοπή εγκύου, όλες οι οδηγίες παραμένουν ίδιες. Υπάρχουν παρόλα αυτά δύο διαφορές, τις οποίες θα πρέπει να προσέξουμε. Πρώτον, ενώ στις περισσότερες καρδιακές ανακοπές η κάρπα θα πρέπει να γίνεται όταν το θύμα είναι ανάσκελα σε μια σκληρή επιφάνεια, όταν έχουμε την περίπτωση μιας εγκύου γυναίκας σε μια προχωρημένη εγκυμοσύνη άνω των 20 εβδομάδων κύλησης, που η κοιλιά είναι έτσι λίγο μεγαλούτσικη, θα πρέπει να γίνει σε μια ήπια κλίση προς τα αριστερά. Η ακριβής κλίση δεν είναι ακόμα γνωστή, γύρω στις 30 μοίρες περίπου. Πώς μπορεί να γίνει αυτό? Θα πρέπει να ανασηκώσουμε ελαφρώς το θύμα από τη δεξιά πλευρά και να τοποθετήσουμε σκληρά μαξιλάρια, σανίδες, σφήνες, τσάντες ή ακόμη και τα γόνατα των διασωστών. Δεύτερον, ενώ η κάρπα χορηγείται συνήθως στο κάτω μισό του στέρνου, γιατί εκεί βρίσκεται η καρδιά, στις έγκυες γυναίκες σε μια προχωρημένη εγκυμοσύνη, την καρδιά θα τη βρούμε στο κέντρο του στέρνου. Γιατί σημαίνει αυτό? Πολύ απλά γιατί το μωρό όσο περισσότερο μεγαλώνει, διεκδικεί και περισσότερο χώρο, σμπρώχνοντας όλες τις δομές και τα όργανα προς τα πάνω. Πώς χορηγούμε κάρπα λοιπόν? Πώς αντιμετωπίζουμε μία γυναίκα έγκυο η οποία έχει χάσει τις αισθήσεις της? Το σύνδρομο της κάτω κύλης φλέβας πάλι μας επηρεάζει. Θα πρέπει να την τοποθετήσουμε σε πλάγια θέση ασφαλείας ή θέση ανάνυψης, αποκλειστικά αριστερά. Τέλος, σε περίπτωση πνιγμονής από ξένο σώμα, πώς αντιμετωπίζουμε μία έγκυο γυναίκα? Σε περίπτωση που έχει πλήρη απόφραξη, θα κάνουμε κανονικά τα 5 χτυπήματα στην πλάτη, δυνατά με σκοπό να βγει το ξένο σώμα. Αν όμως αποτύχουμε, θα αποφύγουμε να χορηγήσουμε 5 κοιλιακές σώσεις με σκοπό να αποφύγουμε και μία βλάβη στο έμβριο. Θα κάνουμε το ίδιο λίγο πιο ψηλά στον θώρακα. Ελπίζουμε να σας φάνηκε χρήσιμο το βίντεό μας. Σε κάθε περίπτωση προτείνουμε στους νέους γονείς να αφιερώσουν 5 ώρες εκπαίδευσης με το KidSave Lives και να κατεβάσουμε όλοι δωρεάν το app iSave Lives, έτσι ώστε να σας βοηθήσουμε σε ένα επίγον περιστατικό. Γεια χαρά από το KidSave Lives!